Στην πόλη, σε έναν από τους λόφους όπου τα σπίτια έμοιαζαν περισσότερο με μικρά παλάτια παρά με κατοικίες, υψωνόταν το αρχοντικό των Βαλέρης. Το φως του πρωινού καθρεφτιζόταν στα μεγάλα τζάμια του, σαν κάποιος να ήθελε να το κάνει να φαίνεται ακόμα πιο αψεγάδιαστο από ό,τι ήταν. Ή ίσως να προσπαθούσε να κρύψει αυτό που πραγματικά συνέβαινε στους διαδρόμους του. Ο Τσεζάρ Βαλέρης ήταν ένας άντρας που ήξερε να κερδίζει στις επιχειρήσεις, στις επενδύσεις, στις δημόσιες εμφανίσεις. Το όνομά του συνδέθηκε με επιτυχίες, συνεργασίες, υπογραφές σε γυαλισμένα τραπέζια συνεδριάσεων. Κανείς δεν μπορούσε εύκολα να σταθεί απέναντί του, εκτός από εκείνη, η Σοφία. Η γυναίκα που κάποτε είχε μαγέψει τα βλέμματα στις δεξιώσεις, με τη λεπτή μέση, τα ματριά της μαλλιά που έμοιαζαν να χορεύουν σε κάθε κίνηση και το χαμόγελο που υποσχόταν κάτι ανεξήγητο. Μια μορφή που, στη αρχή, έμοιαζε να ταιριάζει δίπλα του τέλεια. Ένας άντρας επιτυχημένος, μια γυναίκα όμορφη, σαν εικόνα από περιοδικό. Οι άνθρωποι ζήλευαν αυτό το ζευγάρι. Και δεν ήταν λίγοι εκείνοι που έλεγαν πως ο Τσεζάρ βρήκε την ιδανική σύζυγο. Όμως οι εικόνες δεν είναι ποτέ ολόκληρη η αλήθεια. Εκείνη την περίοδο είχαν ένα κοριτσάκι, 7 ετών. Το όνομά της ήταν Αντριάννα και κουβαλούσε στα μάτια της κάτι πολύ πιο βαθύ από την ηλικία της. Κάτι ανάμεσα σε αθωότητα και φόβο. Ένα παιδί που μεγάλωσε μέσα σε έναν κόσμο γεμάτο καθρέφτες και ξένα βλέμματα, αλλά καθόλου αγκαλιές. Όταν η Σοφία ανακοίνωσε πως ήταν έγκυος σε δίδυμα, πολλοί μίλησαν για ευλογία. Εκείνη όμως το αντιμετώπισε σαν μια στρατηγική κίνηση. Μια επιβεβαίωση πως πλέον τίποτα δεν θα μπορούσε να την κουνήσει από τη θέση της. Ο Τσεζάρ δεν το είδε τότε ή δεν ήθελε να το δει. Ο γάμος τους είχε ήδη αρχίσει να φθήρεται πριν έρθουν τα δίδυμα. Λέξεις κοφτές, συναντήσεις που ακυρώνονταν, βλέμματα που δεν συναντιούνταν πια στο ίδιο σημείο του δωματίου. Η ζεστασιά είχε φύγει και είχε μείνει μόνο η εικόνα. Η εικόνα πρέπει να διατηρηθεί, έλεγε η Σοφία. Η εικόνα είναι το παν, αλλά η εικόνα δεν κρατάει μια οικογένεια. Καθώς η εγκυμοσύνη προχωρούσε, η απόσταση μεγάλωνε. Η Σοφία άρχισε να λείπει πολλές φορές από το σπίτι. Δηλωμένες συναντήσεις, ραντεβού, εξωτερικές υποχρεώσεις. Στην πραγματικότητα, χτίζε ένα άλλο κόσμο. Έναν κόσμο που δεν περιελάμβανε τον άντρα που κοιμόταν στο ίδιο σπίτι με εκείνη. Όταν γεννήθηκαν τα δίδυμα αγόρια, ο Λούκα και ο Αντριάν, η πρώτη ματιά τους στον κόσμο συνοδεύτηκε από το κλάμα τους. Μικροσκοπικά χέρια, λεπτές αναπνοές, σώματα που αναζητούσαν ένστικτα μια αγκαλιά που δεν είχε μάθει πώς να δίνεται. Ο Τσεζάρ τα κράτησε, σφιχτά. Για μια στιγμή έμοιαζε πως όλος ο κόσμος πήρε ξανά νόημα. 2 νέα κομμάτια ζωής, 2 λόγοι να προχωρήσει. Αλλά η γυναίκα που στεκόταν δίπλα του δεν έδειχνε το ίδιο. Η Σοφία δεν έκλαψε, δεν χαμογέλασε, δεν έσκυψε να τα μυρίσει όπως κάνουν οι μάνες. Ήταν σαν να είχε ήδη φύγει. Και δεν πέρασαν πολλές εβδομάδες όταν η αλήθεια ξέσπασε σαν θόρυβος που όλοι άκουσαν, αλλά κανείς δεν μπορούσε να σταματήσει. Ο άνθρωπος με τον οποίο τον απατούσε δεν ήταν ένας ξένος. Ήταν ο πιο κοντινός του φίλος. Ο άνθρωπος που έμπαινε στο σπίτι του, που έπιανε την Αντριάννα στην αγκαλιά, που έπινε κρασί με εκείνον στο ίδιο τραπέζι. Η προδοσία δεν είναι απλώς μια πληγή, είναι σεισμός. Και όταν ο σεισμός τελείωσε, η Σοφία απλά έφυγε. Δεν πήρε τίποτα μαζί της. Ούτε φωτογραφίες, ούτε ρούχα, ούτε τα παιδιά, σαν να μην είχαν υπάρξει ποτέ δικά της. Το σπίτι γέμισε σιωπή, μια σιωπή βαριά που κολούσε στους τοίχους. Η Αντριάννα άρχισε να περπατά στις μύτες για να μην ακουστεί. Ο Τσεζάρ άρχισε να χάνει τον ύπνο του και να μιλάει λιγότερο. Τα δίδυμα έκλαιγαν, αλλά το σπίτι δεν ήξερε πώς να τα ηρεμήσει. Και έτσι, το αρχοντικό των Βαλέρης, που κάποτε ήταν σύμβολο εικόνας και λάμψης, έγινε μια άδεια βιτρίνα, γεμάτη δωμάτια χωρίς ζεστασιά, έπιπλα χωρίς άγγιγμα και αναπνοές που έμοιαζαν με ψίθυρους μέσα στη νύχτα. Κάπου εκεί,
Ανάμεσα σε κουρασμένα βήματα και χαμηλωμένα φώτα, ο Τσεζάρ αποφάσισε να φύγει για λίγο. Όχι μακριά, μέχρι την καφετέρια της γωνίας, και ήταν ακριβώς εκεί, όπου μια κίνηση τόσο μικρή όσο ένα χυμένο φλιτζάνι τσαγιού δεν ήταν από εκείνες τις μέρες που κάποιος τα ονόμαζε ξεχωριστές. Ήταν μια μέρα απλή, κουρασμένη, σαν όλες τις άλλες. Ο αέρας μύριζε βροχή, παρόλο που ο ουρανός παρέμενε καθαρός. Η πόλη έμοιαζε ξαφνικά ξένη για την Ελένα, αν και είχαν περάσει μόλις 3 εβδομάδες από τότε που είχε φτάσει. Είχε αφήσει πίσω της το χωριό, το μικρό σπίτι με τη στέγη από κεραμίδια, τους χωματόδρομους, το άρωμα του ψωμιού που έβγαινε από τον ξυλόφουρνο. Εκεί όλα ήταν σκληρά αλλά απλά. Εδώ όλα ήταν λαμπερά αλλά κρύα. Είχε έρθει για να βρει δουλειά. Όχι επειδή είχε όνειρα μεγάλα, αλλά επειδή δεν είχε επιλογές. Οι άνθρωποι στο χωριό έλεγαν πως στις πόλεις υπάρχει χώρος για όλους. Δεν της είχαν πει όμως ότι εκεί οι άνθρωποι περνούν δίπλα σου χωρίς να σε κοιτάζουν. Εκείνη τη μέρα πήγαινε σε άλλη μία καφετέρια για να ζητήσει δουλειά. Είχε αποτύχει σε 6 είδη. Όχι γιατί δεν ήταν αρκετά καλή, αλλά γιατί κανείς δεν είχε σταθεί αρκετά για να ακούσει τι ήθελε να πει. Κρατούσε στο χέρι της ένα ζεστό τσάι με λεμόνι. Το είχε αγοράσει με τα τελευταία της κέρματα για να έχει κάτι να της κρατά τα χέρια ζεστά και να της θυμίζει πως δεν πρέπει να τα παρατήσει. Αλλά η ζωή δεν ενδιαφέρεται για προγραμματισμούς. Στρίβοντας τη γωνία δεν πρόλαβε να δει τον άντρα που καθόταν στην άκρη της καφετέριας. Σκούρο παλτό, πλάτη λίγο σκυφτή, βλέμμα χαμηλωμένο, σαν κάποιος που προσπαθεί να μικρύνει μέσα σε έναν κόσμο που τον έχει μάθει να είναι τεράστιος. Το χέρι της ακούμπησε κατά λάθος το μπράτσο του και το φλιτζάνι γλίστρισε από τα δάχτυλά της. Το τσάι χύθηκε επάνω στο μανίκι του. Για μια στιγμή ο χρόνος σταμάτησε. Τα μάτια της άνοιξαν διάπλατα. Η ανάσα της κόπηκε. Η καρδιά της σφίχτηκε με ενοχή. Ήθελε να ζητήσει συγγνώμη, να σκουπίσει το υγρό ύφασμα, να πει κάτι σωστό, κάτι που δεν ήξερε αν υπήρχε. Και εκείνη ακριβώς τη στιγμή, ο άντρας σήκωσε το κεφάλι του. Τα μάτια του ήταν κουρασμένα, όχι από την έλλειψη ύπνου, αλλά από την έλλειψη ελπίδας. Η Ελένα δεν ήξερε ποιος ήταν, δεν ήξερε το όνομά του, ούτε όσα κουβαλούσε, αλλά είδε ξεκάθαρα τον πόνο. Όχι εκείνον που σπάει και φωνάζει, τον άλλον, τον βουβό, τον βαθύ, αυτόν που κάνει τους ανθρώπους να κάθονται μόνοι σε τραπέζια για 2. Δεν μίλησαν, δεν υπήρχε ανάγκη. Η Ελένα έσκυψε, σήκωσε το φλιτζάνι και με χέρια που έτρεμαν ψιθύρισε κάτι τόσο απλό και τόσο αληθινό. «Συγγνώμη». Ήταν η πρώτη ανθρώπινη λέξη που είχε ανταλλάξει με κάποιον σε μέρες. Και ο Τσεζάρ, γιατί αυτός ήταν ο άντρας, την άκουσε σαν κάποιος που ακούει φωνή μετά από μεγάλη σιωπή. Δεν τη ζήτησε εξηγήσεις, δεν θύμωσε, δεν έκανε καμία κίνηση από αυτές που κάνουν οι άνθρωποι του κόσμου του. Απλώς της έκανε χώρο στην καρέκλα απέναντι και η Ελένα κάθισε. Έτσι απλά. Και αυτή η απλή κίνηση, μια καρέκλα που τραβήχτηκε και ένα βλέμμα που δεν έτρεξε μακριά, άρχισε να ξαναγεννά έναν ανθρώπινο κόσμο σε 2 ζωές που είχαν ξεχάσει πώς να τον αναγνωρίζουν. Εκείνη τη μέρα κανείς από τους 2 δεν ήξερε ότι αυτή η συνάντηση ήταν η πρώτη ρογμή στο σκοτάδι. Ένα φως, τόσο μικρό που ίσα φαινόταν, αλλά υπήρχε. Και αυτό αρκούσε. Δεν υπήρχε καμία πρόθεση όταν ο Τσεζάρ ρώτησε την Ελένα «Πού μένει?». Ήταν μία ερώτηση που ξεγλίστρισε, όπως κάνουν οι λέξεις όταν έχουν ξεχάσει να φορούν άμυνες. Η Ελένα απάντησε με ειλικρίνεια. Δεν είχε λόγο να κρυφτεί. Έμενε σε ένα μικρό δωμάτιο πίσω από ένα παλιό φούρνο. Το νίκι ήταν χαμηλό, όμως η ζέστη του φούρνου δεν έφτανε ποτέ ως εκεί. Τα βράδια κρύωνε. Πολύ. Δεν ζήτησε να τις λυπηθούν. Δεν είχε μάθει έτσι. Ο τρόπος που την κοίταξε ο Τσεζάρ δεν ήταν ήκτος. Ήταν αναγνώριση. Ένας άνθρωπος που αναγνώριζε έναν άλλο άνθρωπο κουρασμένο. Την επόμενη μέρα, χωρίς πολλές κουβέντες, της πρότεινε δουλειά. Όχι σε κατάστημα, όχι σε καφετέρια, αλλά στο σπίτι του. Η Ελένα δεν κατάλαβε αμέσως τι σήμαινε αυτό. Σκέφτηκε πως ίσως να περιποιείται τον κήπο ή να καθαρίζει τα δωμάτια. Δεν ήταν ποτέ επιλεκτική.
Η δουλειά ήταν δουλειά, αλλά όταν άνοιξε η πόρτα εκείνου του σπιτιού, όταν στάθηκε στο κατόφλι, κάτι μέσα της πάγωσε. Όχι από φόβο, από το βάρος των σιωπών που έμεναν εγκλωβισμένες στους τοίχους. Το αρχοντικό ήταν πανέμορφο, ψιλοτάβανο, με μεγάλες σκάλες που άνοιγαν σαν ποτάμι από μάρμαρο, με χρυσές κορνίζες γύρω από πίνακες που απεικόνιζαν θάλασσες, λουλούδια, πόλεις, αλλά δεν υπήρχε ζωή. Τα βήματά της αντιχούσαν, λες και το σπίτι ήθελε να θυμηθεί ότι κάποτε υπήρχε γέλιο. Ο Τσεζάρ περπατούσε μπροστά της, σιωπηλός, σαν να φοβόταν πως ο θόρυβος θα ξυπνούσε μνήμες που δεν ήθελε να αντιμετωπίσει. Τότε, πίσω από την κολόνα του μεγάλου χολ, ξεπρόβαλε ένα ζευγάρι μάτια, μεγάλα, καφετιά, αθόρυβα. Η Αντριάννα κρατούσε μία μικρή κούκλα, παλιά, λίγο φθαρμένη. Το φόρεμά της ήταν καθαρό, αλλά τα μανίκια της είχαν τσαλακωθεί από το να τα κρατά σφιχτά. Το βλέμμα της δεν είχε φόβο. Είχε επιφυλακτικότητα, σαν να προσπαθούσε να αποφασίσει αν η Ελένα ήταν κάποιος που θα έμενε ή κάποιος που θα έφευγε. Γιατί πολλοί είχαν φύγει. Πολύ περισσότεροι από όσους η Ελένα μπορούσε να φανταστεί. Η Ελένα ένιωσε κάτι να την τραβάει από μέσα. Όχι ήκτος, αλλά ένα άμεσο, απόλυτο, καθαρό, ένστικτο προστασίας. Έσκυψε ώστε να μην μοιάζει μεγάλη. Δεν μίλησε. Δεν άπλωσε το χέρι της. Δεν προσπάθησε να διεκδικήσει χώρο στην καρδιά του παιδιού. Απλώς έμεινε εκεί, στο ύψος της. Η Αντριάννα την παρατήρησε. Με τον τρόπο που παρατηρούν τα παιδιά εκείνα που έχουν μάθει να διαβάζουν τους ανθρώπους πριν τους εμπιστευτούν. Δεν πλησίασε, αλλά δεν έφυγε. Και αυτό ήταν αρκετό. Στη συνέχεια, η Ελένα άκουσε τον πρώτο ήχο που δεν ήταν σιωπή. Κλάμα. Λεπτό, κοφτό, βρεφικό, τα δίδυμα. Ο Λούκα και ο Αντριάν. Το κλάμα τους δεν ήταν απλώς ανάγκη. Ήταν κάλεσμα. Η Ελένα ένιωσε την καρδιά της να χτυπά πιο γρήγορα. Όχι από άγχος, αλλά από κάτι παλιότερο μέσα της. Εκείνος ο αόρατος δεσμός που έχουν οι άνθρωποι που ξέρουν να αγαπούν χωρίς να περιμένουν ανταπόκριση. Ακολούθησε τον ήχο. Και όταν είδε τα δύο μικρά πρόσωπα, κοκκινισμένα από τη φωνή, τα μικροσκοπικά χέρια που ζητούσαν ζεστασιά, η ανάσα της άλλαξε. Δεν ήταν πια μια ξένη που έψαχνε δουλειά. Ήταν κάποιος που είχε φτάσει ακριβώς εκεί που έπρεπε. Έσφιξε απαλά τον έναν στην αγκαλιά της. Με τον τρόπο που δεν μαθαίνεται, που απλώς υπάρχει. Το κλάμα χαμήλωσε. Και ενώ το σπίτι δεν είχε ξανακούσει ήχο που να μοιάζει με ζωή εδώ και μήνες, εκείνη τη στιγμή κάτι σαν φως πέρασε ανάμεσα από τους τοίχους. Δεν ήταν αγάπη ακόμα, δεν ήταν χαρά. Ήταν η αρχή, ήταν η πρώτη ανάσα ενός σπιτιού που είχε ξεχάσει πώς να αναπνέει. Τις πρώτες μέρες η Ελένα ένιωθε σαν να περπατούσε μέσα σε ένα μουσείο. Κάθε δωμάτιο ήταν όμορφο, επιβλητικό, αλλά ακίνητο. Τα χρώματα ήταν απαλά, οι γραμμές προσεκτικές, όλα τοποθετημένα έτσι ώστε τίποτα να μην ξεφεύγει από την εικόνα που κάποτε ήθελε η Σοφία να δείχνει. Εκείνη όμως δεν ενδιαφερόταν για εικόνες, ενδιαφερόταν για τους ανθρώπους. Περνούσε τις περισσότερες ώρες της στο παιδικό δωμάτιο. Το δωμάτιο εκείνο ήταν σιωπηλό, παρόλο που μέσα του υπήρχε ζωή. Δύο κούνιες, πλάι-πλάι, σε λευκό χρώμα. Ένα μικρό ράφι με παιχνίδια που δεν είχαν ακόμα αγγιστεί. Και σε μια γωνία, ένα χαλάκι με ζωγραφισμένα αστέρια. Από εκείνα τα χαλιά που αγοράζει κανείς όταν ονειρεύεται ένα μέλλον που τελικά δεν έρχεται ποτέ. Η Ελένα δεν προσπάθησε να αλλάξει το σπίτι. Το σπίτι ήταν σαν άνθρωπος πληγωμένος. Χρειάζεται χρόνο, σιωπή και ήπιες κινήσεις. Οι δίδυμοι, ο Λούκα και ο Αντριάν, είχαν αποκτήσει έναν δικό τους ρυθμό. Τάισμα, ύπνος, κλάμα, αναπνοή, επανάληψη. Αλλά μέσα σε αυτόν τον κύκλο η Ελένα πρόσθετε κάτι ακόμα. Αγκαλιά. Δεν τα κρατούσε απλώς για να τα ηρεμήσει. Τα κρατούσε σαν να λέει «Είμαι εδώ, δεν χρειάζεται να φοβάστε». Και με έναν τρόπο αδιόρατο, εκείνα ένιωθαν. Ο μικρός Αντριάν ήταν πιο ανήσυχος. Τα μάτια του ήταν πάντα ανοιχτά,
σαν να παρακολουθούσε τον κόσμο με καχυποψία. Ο Λούκα, αντίθετα, ηρεμούσε εύκολα. Χρειαζόταν απλώς ένα χέρι να κουμπά την πλάτη του, σαν να έλεγε «Αρκεί να είσαι κοντά». Η Αντριάννα παρατηρούσε. Δεν πλησίαζε, δεν συμμετείχε, παρατηρούσε. Καθόταν στην πόρτα του παιδικού δωματίου με την κούκλα της αγκαλιά και έβλεπε την Ελένα να ζεσταίνει την ατμόσφαιρα με απλές κινήσεις. Μερικές φορές μια μικρή ζήλια περνούσε από τα μάτια της, όχι για τα δίδυμα, αλλά για τη στοργή. Ήθελε αυτή τη ζεστασιά, αλλά δεν ήξερε αν επιτρεπόταν να τη ζητήσει. Η Ελένα δεν την πίεσε. Κάποτε, όταν είχε και η ίδια χρειαστεί αγάπη, κανείς δεν της την είχε δώσει και ήξερε πόσο πονάει όταν κάποιος σε πλησιάζει απότομα. Έτσι, η προσέγγιση έγινε σιγά σιγά. Πρώτα ένα ποτήρι χυμό που άφηνε στο τραπέζι δίπλα της. Μετά ένα κουτί μολύβια χρωματιστά. Άφησε τα μολύβια χωρίς να πει τίποτα, σαν δώρο χωρίς λόγια. Και όταν η Αντριάννα άνοιξε το κουτί και διάλεξε το πιο απαλό ροζ, η Ελένα απλώς χαμογέλασε, αλλά όχι μπροστά της, γιατί τα παιδιά παρατηρούν τα χαμόγελα πιο πολύ από τις λέξεις, αλλά τα περισσότερα χαμόγελα τρομάζουν όταν είναι βιαστικά. Κάποια νύχτα, αργά, όταν ο κόσμος είχε αποκοιμηθεί και το σπίτι έμοιαζε να ανασένει αργά, σαν κουρασμένο πλάσμα, η Ελένα στάθηκε στη μεγάλη σκάλα και άκουσε τον ήχο. Όχι κλάμα, όχι βήματα, όχι φωνές, αλλά ανάσα. Η ανάσα ενός ανθρώπου που προσπαθεί να συγκρατήσει δάκρυα. Δεν χρειαζόταν να δει για να ξέρει ποιος ήταν. Ο Τσεζάρ καθόταν στο σαλόνι, στη σκιά, με το πρόσωπο θαμμένο στα χέρια του. Δεν ήταν άντρας δυνατότερος από τον πόνο του. Ήταν άντρας που είχε μάθει να μην τον δείχνει. Η Ελένα δεν κατέβηκε, δεν πλησίασε, δεν μίλησε. Γιατί υπάρχουν πένθη που ακούγονται και άνθρωποι που θεραπεύονται πρώτα από την παρουσία κάποιου που δεν προσπαθεί να τα διορθώσει όλα. Το σπίτι ήταν ακόμα πληγωμένο, αλλά πλέον δεν ήταν άδειο και αυτό ήταν το πρώτο βήμα προς το ζεστό. Ο χρόνος στο σπίτι άρχισε να κυλάει διαφορετικά. Όχι γρήγορα, όχι αργά, αλλά ήρεμα. Σαν κάποιος να είχε χαμηλώσει τον θόρυβο του κόσμου, αφήνοντας χώρο στον αέρα να γίνει πιο μαλακός. Τα δίδυμα είχαν αρχίσει να κοιμούνται καλύτερα. Όχι επειδή είχε αλλάξει κάτι στη ρουτίνα, αλλά επειδή κάποιος τα κρατούσε με τρόπο που έλεγε «Είσαι ασφαλής». Η Αντριάννα είχε αρχίσει να πλησιάζει. Πολύ λίγο στην αρχή. Ένα βήμα πιο κοντά, στην πόρτα του παιδικού δωματίου. Μετά, να αφήνει την κούκλα της στο χαλί για 1 λεπτό. Ύστερα, να κάθεται δίπλα στην Ελένα, παίζοντας με τα μανίκια της μπλούζας της, χωρίς να μιλά. Και αυτό ήταν αρκετό. Οι αλλαγές στο σπίτι ήταν μικρές, αλλά εκείνοι που κοιτούν προσεκτικά ξέρουν ότι οι μικρές αλλαγές είναι αυτές που αλλάζουν τον κόσμο. Ο Τσεζάρ το παρατήρησε. Δεν το είπε, δεν το σχολίασε, αλλά το είδε. Ένα βράδυ, ενώ η Ελένα έβαζε τους δίδυμους για ύπνο, ο Τσεζάρ στεκόταν στο κατόφλι της πόρτας. Σιωπηλός, ακίνητος. Δεν ήρθε για να την ελέγξει, δεν ήρθε για να δώσει οδηγίες. Ήρθε γιατί επέστρεφε σε έναν χώρο που ήθελε να ανήκει. Η Ελένα δεν τον είχε ακούσει αμέσως. Ήταν σκυμμένη πάνω από τον Λούκα, χαϊδεύοντας αργά την πλάτη του, με έναν ρυθμό που δεν ήταν τεχνική. Ήταν αγάπη. Όταν γύρισε, τον είδε εκεί. Δεν υπήρξε ξάφνιασμα, ούτε ένταση. Μόνο ένα βλέμμα που κράτησε λίγο περισσότερο από ό,τι συνηθίζεται ανάμεσα σε 2 ανθρώπους που υποτίθεται πως δεν γνωρίζονται καλά. Στο βλέμμα του υπήρχε ευγνωμοσύνη. Στο δικό της υπήρχε κατανόηση. Κανείς από τους 2 δεν χαμογέλασε. Και όμως, κάτι μαλάκωσε ανάμεσά τους. Την επόμενη μέρα στην κουζίνα, η Ελένα έβραζε γάλα και ανακάτευε απαλά ένα μικρό κατσαρολάκι με βρώμη. Η μυρωδιά του ζεστού γάλακτος απλώθηκε στον αέρα. Ο Τσεζάρ μπήκε μέσα, αλλά δεν μίλησε. Δεν ήξερε γιατί βρέθηκε εκεί. Τα βήματά του τον είχαν οδηγήσει μόνα τους. Η Ελένα συνέχισε να ανακατεύει. Οι ήχοι ήταν απαλές κινήσεις κουταλιού, ανάσες, ατμός που ανέβαινε, ένα σπίτι γεμάτο σιωπές.
Αλλά επιτέλους σιωπές που δεν πονούσαν. Κάποια στιγμή ο Τσεζάρ άπλωσε το χέρι του για να πιάσει ένα ποτήρι από το ράφι. Το χέρι του ακούμπησε το δικό της. Όχι επίτηδες, αλλά ούτε και εντελώς τυχαία. Ήταν ένα άγγιγμα ήρεμο, χωρίς απέτηση, χωρίς πάθος, χωρίς προσποίηση. Ένα άγγιγμα που έλεγε «Δεν είμαι μόνος». Η Ελένα δεν τράβηξε το χέρι της αμέσως. Το άφησε για μια αναπνοή. Μόνο μία. Όσο αρκεί για να νιώσει ένας άνθρωπος ότι υπάρχει χώρος για αυτόν στον κόσμο. Και μετά το τράβηξε. Απαλά. Δεν χρειάστηκε να κοιταχτούν. Το σώμα θυμάται πριν το μυαλό παραδεχτεί. Εκείνη τη μέρα η Ελένα ένιωσε κάτι διαφορετικό στο σπίτι. Σαν η τείχη να είχαν χαλαρώσει. Σαν ο αέρας να είχε γίνει ελαφρώς πιο ζεστός. Σαν το σπίτι να την είχε δεχτεί. Και εκείνη, χωρίς να το πει, το δέχτηκε πίσω. Δεν ήταν έρωτας ακόμα. Ήταν η στιγμή που δύο ζωές σταματούν να περπατούν παράλληλα και αρχίζουν να πλησιάζουν. Οι μέρες κύλησαν απαλά, σαν να είχε αλλάξει ο ρυθμός του χρόνου μέσα στο σπίτι. Δεν υπήρξαν μεγάλες στιγμές, ούτε δραματικές αλλαγές. Μόνο μικρά, σχεδόν αθόρυβα βήματα. Και όμως, αυτά τα βήματα ήταν εκείνα που άρχισαν να δίνουν ξανά νόημα στην καθημερινότητα. Η Ελένα είχε μάθει πλέον τις αναπνοές των διδήμων. Το ελαφρύ τρεμόπαιγμα στο στήθος του Λούκα όταν αναζητούσε αγκαλιά. Το σφιγμένο προσωπάκι του Ανδριάν όταν κάτι τον έκανε να νιώθει ανασφάλεια. Δεν χρειαζόταν να μιλούν. Το σώμα τους μιλούσε στη θέση τους. Καμιά φορά, όταν το σπίτι ήταν πολύ ήσυχο, η Ελένα καθόταν στην κουνιστή καρέκλα με ένα από τα μωρά στην αγκαλιά. Η κίνηση ήταν αργή, ρυθμική, σαν τραγούδι χωρίς λόγια. Σαν προσευχή. Η Ανδριάνα στεκόταν συχνά δίπλα της, όχι πολύ κοντά, όχι πολύ μακριά, απλώς εκεί. Κρατούσε ακόμα την κούκλα της, αλλά τώρα τα δάχτυλά της δεν την έσφιγγαν σαν άμυνα. Την κρατούσε απαλά, σαν να είχε αρχίσει να μαλακώνει κάτι μέσα της. Ένα απόγευμα, ενώ ο ήλιος κατέβαινε αργά πίσω από τα μεγάλα παράθυρα του σαλονιού, η Ελένα καθόταν στο χαλάκι των παιδιών. Σκόρπισε ξύλινα τουβλάκια για να παίξει η Ανδριάνα. Όχι για να την προσκαλέσει, αλλά για να της αφήσει χώρο. Το κορίτσι κάθισε αργά δίπλα της. Δεν κοιτάχτηκαν, δεν μίλησαν. Η Ελένα έβαζε απαλά τα τουβλάκια το ένα πάνω στο άλλο, δημιουργώντας μικρούς πύργους που έπεφταν και ξαναχτίζονταν. Κάποια στιγμή η Ανδριάνα άπλωσε το χέρι της και πρόσθεσε ένα τουβλάκι στον πύργο της Ελένας. Τίποτα δεν υπόθηκε. Και όμως ήταν η πρώτη γέφυρα. Αυτό το απαλό άγγιγμα στη ρουτίνα ήταν ο τρόπος της να πει «Σε εμπιστεύομαι λίγο». Και εκείνη τη στιγμή η Ελένα κράτησε την ανάσα της, όχι για να μην χαλάσει τη στιγμή, αλλά γιατί το σώμα της ήξερε ότι αυτό που συνέβαινε ήταν πολύτιμο. Το ίδιο βράδυ η Ελένα βρέθηκε πάλι στην κουζίνα. Έφτιαχνε τσάι με χαμομήλι. Το άρωμα απλώθηκε σαν ζεστής κουβέρτας σε δωμάτιο που είχε παγώσει για μήνες. Ο Τσεζάρ μπήκε κουρασμένος, με το βλέμμα βαρύ, όμως διαφορετικό από άλλες μέρες. Λιγότερο σκληρό, πιο ανθρώπινο. Στο τραπέζι η Ανδριάνα είχε ζωγραφίσει κάτι. Ένα σπίτι, 3 μικρές φιγούρες και 1 τέταρτη, με μακριά μαλλιά και φόρεμα. Ήταν η Ελένα. Ο Τσεζάρ στάθηκε, δεν μίλησε. Αλλά η καρδιά του έκανε κάτι που είχε μήνες να κάνει. Άνοιξε, κοίταξε την Ελένα και τότε, για πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό, του ξέφυγε κάτι τόσο μικρό και τόσο σημαντικό. Ένα χαμόγελο, όχι μεγάλο, όχι επιδεικτικό, αλλά ζεστό, αληθινό, αθόρυβο. Και σε εκείνο το χαμόγελο η Ελένα είδε όχι τον άντρα που γνώρισε στην καφετέρια, όχι τον άντρα που το σπίτι είχε σκληρύνει, αλλά τον άνθρωπο που επιτέλους ξαναθυμόταν πώς να ζει. Δεν μίλησαν. Δεν χρειάστηκε. Υπήρχε κάτι ανάμεσά τους τώρα. Κάτι απαλό, κάτι ήσυχο, κάτι αληθινό. Οι αλλαγές δεν ξεκίνησαν με φωνές, ούτε με αποφάσεις που ανακοινώνονται δυνατά. Ξεκίνησαν με σιωπές. Με εκείνες τις σιωπές που δεν είναι βαριές πλέον, αλλά γεμάτες αναμονή. Η Ελένα το κατάλαβε πρώτη. Το σπίτι δεν ήταν πια παγωμένο. Ο αέρας είχε γίνει πιο ζεστός. Οι διάδρομοι δεν αντιχούσαν πλέον άδειοι. Οι μέρες δεν περνούσαν όλες ίδιες. Ο Τσεζάρ
Άρχισε να πίνει τον καφέ του στην κουζίνα, όχι στο γραφείο. Καθόταν στο τραπέζι σιωπηλός, αλλά σιωπηλός παρών, όχι απόν. Η Αντριάννα, χωρίς να το συνειδητοποιεί, καθόταν δίπλα του. Κάποιες φορές του κρατούσε το μανίκι. Εκείνος δεν τραβούσε το χέρι του. Ήταν μικρά πράγματα. Ροή που άλλαζε αργά, σαν τον ήλιο που μετακινείται ανεπαίσθητα μέσα στη μέρα. Τα δίδυμα είχαν μεγαλώσει λίγο. Τα μάγουλά τους είχαν στρογγυλέψει. Τα μάτια τους έλαμπαν περισσότερο. Όταν γελούσαν, δεν ήταν ήχος μόνο. Ήταν ζωή. Η Ελένα περνούσε τις ημέρες της ανάμεσα στη φροντίδα και την ηρεμία. Μαγείρευε απλά φαγητά, χωρίς εντυπωσιασμούς, αλλά με εκείνη την άγνωστη τέχνη που έχουν οι άνθρωποι που μαγειρεύουν για την ψυχή, όχι για εντυπωσιασμό. Η μυρωδιά του φαγητού άπλωνε ζεστασιά σε δωμάτια που κάποτε ήξεραν μόνο αρώματα από ακριβά αρώματα και κρασιά. Τώρα ήξεραν ζεστό ψωμί, σούπα που βράζει αργά, παιδικά γέλια, ανάσες ανθρώπων που κάθονται μαζί. Ένα απόγευμα, ο Τσεζάρ βρέθηκε στο πάτωμα με τα παιδιά. Ναι, στο πάτωμα. Ένας άντρας που κάποτε φοβόταν να τσαλακώσει το πουκάμισό του, τώρα είχε ξύλινα τουβλάκια στα γόνατα και ένα από τα δίδυμα να του τραβά το μανίκι. Η Ελένα στεκόταν στην πόρτα. Δεν ήθελε να διακόψει. Τον είδε να γελά. Όχι ένα μεγάλο γέλιο, ένα μικρό, αυτόματο, αληθινό. Ένα γέλιο που δεν ήξερε πως είχε κρατηθεί τόσο καιρό μέσα του. Ο χρόνος πάγωσε εκεί, γιατί η Ελένα κατάλαβε. Αυτό δεν ήταν θαύμα, ήταν επιστροφή. Ο Τσεζάρ δεν γύρισε να τη δει, δεν χρειαζόταν. Εκείνη κατάλαβε ότι όταν ένας άνθρωπος ξαναβρίσκει τον εαυτό του, δεν το φωνάζει, το ζει. Το βράδυ, όταν όλα είχαν ηρεμήσει, η Ελένα βγήκε για λίγο στην αυλή. Ο αέρας ήταν γλυκός και τα φώτα της πόλης έμοιαζαν σαν μικρά αστέρια στη γη. Και τότε άκουσε βήματα πίσω της. Απαλά, σταθερά. Δεν γύρισε αμέσως. Ο Τσεζάρ στάθηκε δίπλα της. Όχι μπροστά, όχι πίσω. Δίπλα. Δεν είπε λόγια μεγάλα. Ούτε εκείνη. Αλλά η σιωπή ανάμεσά τους δεν ήταν πια κενή. Ήταν γεμάτη. Γεμάτη με όσα δεν υπόθηκαν. Με όσα δεν ζητήθηκαν. Με όσα γεννήθηκαν αργά. Όπως όλα τα πράγματα που αξίζουν. Και κάπου εκεί μια σκέψη πέρασε από την καρδιά της Ελένας. Καθαρή, αθόρυβη, ήρεμη. Ίσως εδώ να είναι σπίτι. Όχι το σπίτι που μένεις, αλλά το σπίτι που ανήκεις. Το σπίτι κοιμόταν. Όχι όπως παλιά, βαρύ, γεμάτο σκοτάδι. Τώρα κοιμόταν ήρεμα, σαν παιδί που έχει κουραστεί από παιχνίδι και όχι από κλάμα. Η Ελένα πέρασε από το δωμάτιο των διδήμων. Τα μικρά του στήθη ανέβαιναν και κατέβαιναν απαλά, σαν κύματα χωρίς άνεμο. Άφησε το χέρι της για λίγο στο κάγκελο, όχι για να ελέγξει, αλλά για να νιώσει ότι ήταν όλα καλά. Μετά στάθηκε στο δωμάτιο της Αντριάννας. Το κορίτσι κοιμόταν, γυρισμένο στο πλάι, κρατώντας την κούκλα της σαν να ήταν κομμάτι από την καρδιά της. Τα μαλλιά της είχαν τέσει γύρω από το πρόσωπό της, μαλακά, σαν σκιά που προστατεύει. Η Ελένα τράβηξε ελαφρά την κουβέρτα πάνω από τους ώμους της. Δεν την άγγιξε, δεν την ξύπνησε. Απλώς ήταν εκεί, όπως θα έπρεπε να είναι μια μητέρα. Ή μια ψυχή που ξέρει τι σημαίνει να μη σε αφήνουν μόνο. Όταν κατέβηκε τις σκάλες, το φως από τη σάλα ήταν χαμηλό. Μια ζεστή λάμπα, μια σκιά στην πολυθρόνα. Ο Τσεζάρ ήταν εκεί. Δεν χρειάστηκε να δει το πρόσωπό του για να καταλάβει. Η στάση του σώματός του δεν είχε εκείνο το βάρος της πτώσης, ούτε την ένταση της αντίστασης. Καθόταν, ήρεμος, ξύπνιος, σκεπτικός. Η Ελένα δεν έκανε θόρυβο, αλλά εκείνος την ένιωσε. Γύρισε το κεφάλι του, όχι από έκπληξη, από αναγνώριση. Η ματιά του δεν ήταν πια εκείνη ενός άντρα κουρασμένου από την προδοσία, ούτε ενός πατέρα που παλεύει μόνος. Ήταν ματιά ανθρώπου που έχει αρχίσει να ξυπνά. Η Ελένα πλησίασε αργά και κάθισε στην άκρη του καναπέ. Όχι κοντά, όχι μακριά. Όσο χρειάζεται. Η σιωπή ανάμεσά τους δεν ήταν βαριά. Ήταν σιωπή που ανήκε. Σαν δύο άνθρωποι που δεν χρειάζονται λόγια για να μοιραστούν το ίδιο δωμάτιο. Μια ανάσα πέρασε. 2, 3. Και τότε ο Τσεζάρ μίλησε. Ούτε για τη Σοφία, ούτε για τον πόνο, ούτε για το παρελθόν.
αλλά για τα παιδιά. Για τον τρόπο που χαμογέλασε ο Λούκα όταν τον κράτησε. Για το πόσο ο Αντριάν τον κράτησε από το δάχτυλο, σαν να μην ήθελε να τον αφήσει. Για το πώς η Αντριάννα κάθισε δίπλα του εκείνο το πρωί, χωρίς να ζητήσει τίποτα. Η φωνή του δεν έτρεμε πια. Αλλά δεν ήταν σίγουρη, ήταν αληθινή. Και η Ελένα τον άκουσε. Όχι για να απαντήσει, όχι για να διορθώσει, αλλά για να είναι εκεί. Όταν τελείωσε, δεν είπε τι πρέπει να γίνει, ούτε να είσαι δυνατός, ούτε θα περάσει. Έσκυψε ελαφρά και απλώς είπε «Είσαι καλός πατέρας». Και αυτό το μικρό, απλό, καθαρό, μαλακό κομμάτι αλήθειας έσπασε κάτι μέσα του που είχε γίνει πέτρα. Δεν δάκρυσε, αλλά έκλεισε τα μάτια. Σαν κάποιος που επιτέλους σταμάτησε να παλεύει με τον εαυτό του. Η Ελένα ένιωσε το δωμάτιο να γεμίζει με κάτι που δεν είχε όνομα. Δεν ήταν έρωτας, δεν ήταν ανάγκη, δεν ήταν ευγνωμοσύνη. Ήταν αναγνώριση. Η στιγμή που δύο ψυχές παύουν να είναι ξένες και αρχίζουν να ανήκουν στον ίδιο χώρο, στην ίδια σιωπή, στην ίδια ανάσα. Δεν άγγιξαν ο ένας τον άλλον. Δεν χρειαζόταν. Στο σκοτάδι εκείνης της νύχτας, κάτι είχε αλλάξει οριστικά. Δεν ήταν αρχή έρωτα. Ήταν αρχή οικογένειας. Οι επόμενες εβδομάδες κύλησαν σαν νερό. Όχι γρήγορο, όχι θορυβώδες, αλλά νερό ήρεμο, καθαρό, που βρίσκει τον δρόμο του χωρίς προσπάθεια. Το σπίτι είχε αλλάξει. Όχι με έπιπλα, όχι με διακόσμηση, αλλά με παρουσία. Το πρωί, η Ελένα άκουγε βήματα στον διάδρομο πριν ξυπνήσουν τα μωρά. Ήταν ο Τζέζαρ. Δεν έκλεινε πια την πόρτα του δωματίου του για να μην ακούει. Την άφηνε μισάνοιχτη για να ακούει. Κάθε πρωί στεκόταν μπροστά στις κούνιες. Δεν ήξερε ακόμα πώς να τα σηκώσει σωστά, ούτε πώς να τα ντύσει, ούτε πώς να τα ηρεμήσει όταν έκλαιγαν. Αλλά ήταν εκεί. Και για μωρά, αυτό είναι ο κόσμος ολόκληρος. Η Αντριάννα είχε αλλάξει επίσης. Δεν περπατούσε πια στις άκρες των δωματίων. Δεν κρυβόταν πίσω από πόρτες. Καθόταν στο τραπέζι το πρωί, με την κούκλα δίπλα της και περίμενε τη στιγμή που η Ελένα θα την κοιτούσε. Δεν μιλούσε πολύ, αλλά χαμογελούσε λίγο. Εκείνο το μικρό χαμόγελο που μοιάζει με ανθό που ανοίγει μέσα σε παγωμένο χώμα. Κάθε ημέρα που περνούσε, η Ελένα ένιωθε την καρδιά της να ριζώνει μέσα σε αυτό το σπίτι. Όχι ως υπηρέτρια, όχι ως ξένη, όχι ως φιλοξενούμενη, αλλά ως κομμάτι. Το απόγευμα συνήθιζαν να κάθονται όλοι μαζί στο μεγάλο σαλόνι. Τα δίδυμα στο χαλί. Η Αντριάννα να χτίζει πύργους από τουβλάκια, που ο Λούκα γκρέμιζε πάντα. Και εκείνη γελούσε. Ο ήχος του γέλιου της ήταν λεπτός, σαν κουδουνάκι μέσα σε παλιό σπίτι που ξαναζωντανεύει. Ο Τζέζαρ καθόταν στο πάτωμα επίσης, κάποιος που κάποτε φοβόταν τη χαλάρωση. Τώρα φορούσε πουκάμισο τσαλακωμένο και δεν το καταλάβαινε καν. Η Ελένα συνήθιζε να κάθεται λίγο πιο πίσω. Παρατηρούσε. Το να θεραπεύεις δεν σημαίνει να μπαίνεις μπροστά. Σημαίνει να κρατάς χώρο. Ένα βράδυ, ενώ ο ουρανός έξω ήταν καθαρός και η πόλη έλαμπε σαν θάλασσα από φώτα, η Αντριάννα πλησίασε την Ελένα. Δεν κράτησε την κούκλα της. Δεν έφερε τίποτα μαζί της. Απλώς άρπαξε την μπλούζα της και ακούμπησε το κεφάλι της στον ώμο της. Δεν είπε τίποτα. Δεν χρειάστηκε. Η Ελένα ένιωσε τα μάτια της να καίνε. Όχι από θλίψη, από κάτι βαθύτερο. Από νέα ζωή. Τότε ο Τζέζαρ σήκωσε το βλέμμα του. Η σκηνή μπροστά του ήταν απλή. Το παιδί του στην αγκαλιά μιας γυναίκας που δεν ζήτησε ποτέ τίποτα. Που δεν απέτησε, που δεν διεκδίκησε, που έδωσε. Και τότε εκείνος κατάλαβε. Όχι με το μυαλό, με την καρδιά. Η αγάπη δεν έρχεται σαν καταιγίδα, δεν έρχεται σαν άγρια φλόγα, δεν έρχεται σαν δήλωση. Έρχεται όπως έρχεται η άνοιξη, αθόρυβα, σιγά σιγά, μέχρι που μια μέρα ξυπνάς και συνειδητοποιείς ότι όλα άνθησαν. Ο Τζέζαρ δεν μίλησε, δεν πλησίασε, δεν άγγιξε και όμως η Ελένα ένιωσε το βλέμμα του πάνω της. Όχι βλέμμα άντρα, όχι βλέμμα ευγνωμοσύνης, βλέμμα ανθρώπου που βρήκε το σπίτι του σε έναν άλλο άνθρωπο.
και η καρδιά της απάντησε, χωρίς λέξεις. «Είμαι εδώ». Ο χειμώνας άρχισε να πλησιάζει. Ο αέρας στις πρωινές ώρες είχε εκείνη την καθαρή ψυχράδα που ξυπνά το δέρμα. Τα φύλλα στον κήπο άρχισαν να κιτρινίζουν και το φως του απογεύματος είχε γίνει χρυσαφί, σαν να ήθελε να απαλύνει τα πάντα. Η καθημερινότητα στο σπίτι είχε βρει το ρυθμό της. Η Ελένα ξυπνούσε πριν από όλους, άναβε το μικρό φως στην κουζίνα, έβραζε νερό και περίμενε. Πολλές φορές, πριν ακόμα ακουστεί κλάμα από το δωμάτιο των διδήμων, άκουγε μερικά ήσυχα βήματα πίσω της. Ο Τσεζάρ δεν έμπαινε για να τη βοηθήσει, δεν έμπαινε για να επιβλέψει. Έμπαινε επειδή ήθελε να βρίσκεται στον ίδιο χώρο με εκείνη. Οι δυο τους στέκονταν εκεί, χωρίς να μιλούν, χωρίς να κοιτιούνται συνεχώς, απλώς μοιραζόμενοι τη σιωπή. Μια μέρα, καθώς η Ελένα έριχνε βρώμη στο κατσαρολάκι, ο Τσεζάρ άφησε 2 κούπες πάνω στο τραπέζι, μία μπροστά του, μία μπροστά της. Ήταν η πρώτη φορά που την συμπεριέλαβε ως κάποιον που ανήκει. Όχι φιλοξενούμενη, όχι βοηθός, όχι κάποια που έτυχε να είναι εκεί, αλλά μέλος. Η Ελένα έπιασε την κούπα με τα χέρια της. Το ζεστό άγγιγμα του πορσελάνινου φλιτζανιού της θύμισε το πρώτο φλιτζάνι τσάι που είχε χυθεί πάνω στο παλτό του, τότε στην καφετέρια. Ένας κύκλος είχε κλείσει και ένας άλλος είχε αρχίσει. Το ίδιο απόγευμα ο Τσεζάρ έφυγε για 1 ώρα. Δεν είπε πού πήγαινε. Η Ελένα δεν ρώτησε. Όταν επέστρεψε, κρατούσε κάτι στα χέρια του. Ένα μικρό παιδικό μπουφάν, ροζ, για την Αντριάννα. Το άφησε πάνω στο κρεβάτι του παιδιού, χωρίς εξήγηση, χωρίς να πει οτιδήποτε. Δεν το έκανε για να αποζημιώσει. Το έκανε επειδή θυμήθηκε και η ανάμνηση σημαίνει αγάπη. Η Αντριάννα, όταν το είδε, δεν έτρεξε στον πατέρα της. Όχι ακόμα, αλλά το φόρεσε και περπάτησε μέσα στο σπίτι σαν να φορούσε κάτι άλλο, εκτός από ύφασμα. Φορούσε ασφάλεια. Το βράδυ η Ελένα καθόταν στον καναπέ. Οι δίδυμοι κοιμώντουσαν. Το σπίτι ήταν ζεστό και η καρδιά της ήταν γεμάτη. Ο Τσεζάρ μπήκε σιωπηλά στο δωμάτιο. Δεν κάθισε δίπλα της. Κάθισε δίπλα της ακριβώς, τόσο κοντά, ώστε οι ώμοι τους σχεδόν να αγγίξουν, αλλά χωρίς να το κάνουν. Κοίταξαν μπροστά, όχι ο ένας τον άλλον. Και τότε, εκείνη τη στιγμή, έγινε η απόφαση. Όχι μέσα από λόγια, όχι μέσα από εξηγήσεις, αλλά μέσα από την αναπνοή. Ο Τσεζάρ πήρε μια βαθιά, αργή ανάσα. Η Ελένα την άκουσε και απάντησε με την δική της. 2 αναπνοές που έγιναν 1. Αυτή ήταν η στιγμή που 2 ζωές δέθηκαν. Όχι ως άντρας και γυναίκα, όχι ακόμα, αλλά ως «εσύ δεν είσαι πια ξένος στη ζωή μου και εγώ δεν είμαι πια μόνη». Δεν υπόθηκε τίποτα και όμως το σπίτι ένιωσε. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, οι τοίχοι δεν κουβαλούσαν βάρος, κουβαλούσαν ζωή. Η μέρα άρχισε ήρεμα. Ο αέρας ήταν καθαρός και το φως της πρωινής ώρας απλωνόταν απαλά πάνω στους τοίχους του σπιτιού. Το σπίτι αναπνοούσε πλέον αλλιώς. Οι ήχοι δεν ήταν βιαστικοί, ούτε άδειοι. Ήταν ζεστοί, ανθρώπινοι. Η Ελένα κρατούσε τον Λούκα στην αγκαλιά της, ενώ ο Αντριάν κοιμόταν κουλουριασμένος στο καλάθι του δίπλα της. Η Αντριάννα είχε ζωγραφίσει έναν ήλιο με μεγάλα κίτρινα χέρια. Τα παιδιά έδειχναν ζωή και έπειτα χτυπητός ήχος στην πόρτα. Όχι απαλά, όχι ευγενικά. Ήταν ένας ήχος που διέλυσε την ησυχία. Η Ελένα ένιωσε το σώμα της να σταματά μια στιγμή, σαν κάποιος να της είχε βάλει ένα χέρι στο στήθος. Δεν ήξερε γιατί, αλλά το ένιωσε. Η πόρτα άνοιξε και είδε εκείνη, τη Σοφία, όμορφη, με τα μαλλιά της καλοχτενισμένα, με παλτό που μύριζε ακριβά αρώματα, με βλέμμα που δεν είχε έρθει να αγαπήσει, αλλά να θυμηθεί την εξουσία της. Δεν κοίταξε τα μωρά, δεν κοίταξε την Αντριάννα. Τα μάτια της πήγαν κατευθείαν στην Ελένα. Το βλέμμα της ήταν αιχμηρό, σαν να ήθελε να την αφαιρέσει από το χώρο. Η Ελένα ένιωσε το στομάχι της να σφίγγεται. Όχι από ζήλια, όχι από ανασφάλεια, αλλά από γνώση. Κατάλαβε χωρίς εξήγηση πως αυτή η γυναίκα δεν είχε φύγει ποτέ πραγματικά από αυτό το σπίτι. Είχε αφήσει ίχνη, σκιές, πόνο. Η Σοφία γύρισε το βλέμμα της στο σαλόνι, σαν να ήθελε να βεβαιωθεί πως όλα ήταν ακόμη όπως εκείνη τα είχε αφήσει. Κι όμως δεν ήταν. Δεν υπήρχε πια σιωπή. Υπήρχε ζεστασιά. Δεν υπήρχε ψυχρότητα. Υπήρχε αναπνοή.
Δεν υπήρχε εκείνη. Υπήρχε Ελένα. Ο Τσεζάρ εμφανίστηκε στο χολ, προχωρώντας αργά, χωρίς βιασύνη. Το βλέμμα του ήταν καθαρό, ξύπνιο, σταθερό. Όχι το βλέμμα του άντρα που είχε πληγωθεί, αλλά του άντρα που είχε θεραπευτεί. Η Σοφία χαμογέλασε. Όχι τρυφερά, σαρωτικά. Το χαμόγελο μιας γυναίκας που πίστευε πως ακόμα μπορούσε να πάρει ό,τι θέλει. Πλησίασε τους δίδυμους. Τα κοίταξε. 1 δευτερόλεπτο, ίσως 2, και μετά τα προσπέρασε. Σαν να ήταν αντικείμενα. Όχι παιδιά της. Η Ελένα ένιωσε την καρδιά της να παγώνει. Όχι από φόβο, από πίκρα. Κανένα παιδί δεν αξίζει τέτοια αδιαφορία. Η Σοφία στάθηκε μπροστά από τον Τσεζάρ, με το κεφάλι σηκωμένο, έτοιμη να απαιτήσει, να διεκδικήσει, να προκαλέσει. Και εκεί συνέβη κάτι που άλλαξε τα πάντα. Ο Τσεζάρ έκανε ένα βήμα και στάθηκε δίπλα στην Ελένα. Όχι πίσω της, όχι μπροστά της, δίπλα της, σαν να έλεγε με το σώμα του «Εδώ είναι η θέση της». Η Σοφία πάγωσε. Για πρώτη φορά η εξουσία της δεν λειτουργήσε. Το σπίτι δεν την αναγνώριζε πια. Ο Τσεζάρ μίλησε χαμηλά, χωρίς θυμό, χωρίς υπεροχή, με σταθερότητα. Η Ελένα δεν χρειάστηκε να καταλάβει τα λόγια. Τα είδε, στα μάτια του. Αυτή τη φορά δεν υπήρχε επιστροφή. Η Σοφία άφησε το παλτό της να πέσει πάνω στο χέρι της και έφυγε χωρίς θόρυβο, χωρίς σκηνή, χωρίς μάχη. Γιατί η μάχη είχε ήδη χαθεί πολύ πριν επιστρέψει. Η πόρτα έκλεισε. Το σπίτι ανέπνευσε. Αργά, βαθιά, ήρεμα. Η Ελένα στάθηκε εκεί, με τον Λούκα στην αγκαλιά της. Ο Τσεζάρ την κοίταξε. Δεν χρειάστηκε να μιλήσει. Το είπε η σιωπή. Αυτός ο χώρος, αυτή η οικογένεια, δεν κινδυνεύει πια. Και η Ελένα ένιωσε κάτι πρωτόγνωρο. Ασφάλεια. Όχι ότι εκείνη άνοικε στον Τσεζάρ, αλλά ότι ο Τσεζάρ άνοικε εδώ, σε αυτό που έφτιαξαν μαζί. Και τότε κατάλαβε. Πριν την αγάπη, έρχεται η πίστη. Η μέρα μετά την αποχώρηση της Σοφίας ήταν διαφορετική. Όχι επειδή υπόθηκαν μεγάλα πράγματα, ούτε επειδή έγιναν αλλαγές, αλλά επειδή η σιωπή ήταν ελεύθερη. Δεν υπήρχε πια σκιά στους τοίχους, δεν υπήρχε βάρος στον αέρα. Το σπίτι ήταν ξεκάθαρο. Η Ελένα ξυπνούσε νωρίς όπως πάντα, αλλά τώρα, όταν τερνούσε στους διαδρόμους, ένιωθε την καρδιά της ήρεμη. Όχι σταθερή από συνήθεια, σταθερή από ασφάλεια. Είχε δει τον τρόπο που ο Τσεζάρ στάθηκε δίπλα της. Δεν ήταν χειρονομία κατοχής, δεν ήταν ανάγκη, ήταν επιλογή. Εκείνη την ημέρα, η Αντριάννα δεν στάθηκε στην πόρτα του δωματίου των διδήμων. Πλησίασε, κάθισε δίπλα στην Ελένα, έβαλε το κεφάλι της στο μπράτσο της και είπε για πρώτη φορά «Μ' αρέσει που είσαι εδώ». Λόγια μικρά, αλλά απέραντα. Η Ελένα κράτησε τα χέρια της ήρεμα, δεν αγκάλιασε σφιχτά, δεν βιάστηκε, μόνο άφησε το βάρος του μικρού σώματος πάνω της. Οι άνθρωποι που έχουν πονέσει πολύ ξέρουν να μην πιέζουν την αγάπη, τι αφήνουν να έρθει. Το απόγευμα, ο Τσεζάρ βρισκόταν στον κήπο. Σκούπιζε τα φύλλα. Ένας άντρας που κάποτε είχε ανθρώπους να κάνουν τα πάντα για αυτόν, τώρα έπιανε τα πράγματα με τα χέρια του. Όχι επειδή χρειαζόταν, αλλά επειδή ήθελε. Η Ελένα βγήκε έξω με μια λεπτή κουβέρτα για την Αντριάννα. Το φως έπεφτε πάνω τους ζεστό, σαν να είχε αποφασίσει ο ήλιος να μείνει λίγο παραπάνω. Ο Τσεζάρ γύρισε. Όταν κοίταξε την Ελένα, η ματιά του δεν είχε πλέον άμυνα, ούτε αμφιβολία, ήταν ήσυχη. Τη στιγμή εκείνη, κανένας από τους δύο δεν σκέφτηκε τη λέξη «αγάπη». Και όμως, ήταν εκεί. Ο Τσεζάρ πλησίασε αργά, όχι για να την αγγίξει, αλλά για να σταθεί κοντά. Ο αέρας ανάμεσά τους δεν είχε ηλεκτρισμό, δεν είχε φωτιά, είχε ζεστασιά. Εκείνος έσκυψε ελαφρά το κεφάλι του, σαν κάποιος που αναπνέει μετά από πολύ καιρό, και είπε μόνο «μείνε», όχι σαν εντολή, όχι σαν παράκληση, σαν αναγνώριση. Η Ελένα δεν χρειάστηκε να απαντήσει με λέξεις. Έμεινε, στάθηκε δίπλα του. Οι ώμοι τους άγγιξαν για πρώτη φορά, όχι χέρια, όχι μέτωπα, όχι χείλη, μόνο ώμοι.
Δύο κορμιά που για πρώτη φορά δεν προσπαθούσαν να προστατευτούν. Το άγγιγμα ήταν ήπιο, αλλά πέρασε μέσα τους σαν παλμός. Και εκείνη τη στιγμή η Ελένα το κατάλαβε καθαρά. Ο έρωτας δεν είχε έρθει, είχε απλώς αποκαλυφθεί. Ήταν εκεί όλον αυτόν τον καιρό, ήσυχος, υπομονετικός, ζεστός, όπως οι ρίζες κάτω από το έδαφος που μεγαλώνουν χωρίς να φαίνονται και όταν είναι έτοιμες, ανθίζουν, όχι για να εντυπωσιάσουν, αλλά για να ζήσουν. Δεν υπήρχαν κάμερες, δεν υπήρχαν πολυέλεπαιοι, ούτε φιλοξενούμενοι με μάσκες ευγένειας. Μόνο λίγα λουλούδια, ένα χάρτινο τραπέζι στη βεράντα, δύο μωρά να χασμουριούνται και ένα παιδί να κρατά ένα μικρό μπουκέτο. Ο Τσεζάρ φορούσε απλό λευκό πουκάμισο. Η Ελένα φορούσε φόρεμα, απαλό, λεπτό, σαν ανάσα. Τα μαλλιά της ήταν πιασμένα σε χαλαρή πλεξούδα, χωρίς τελειότητα, χωρίς ανάγκη. Η Αντριάννα στάθηκε ανάμεσά τους, όχι για να δώσει δαχτυλίδια, όχι για να εκφωνήσει λόγια, αλλά για να βάλει το χέρι της στο χέρι της Ελένας και μετά στο χέρι του πατέρα της. Και είπε, έτσι είναι σωστό. Αυτή ήταν η ευχή και ήταν αρκετή. Μετά έφαγαν κέικ, απλό, με λίγη ζάχαρη άχνη από πάνω. Η Ελένα το είχε φτιάξει το προηγούμενο βράδυ, όχι για το γάμο, αλλά επειδή ήταν Τετάρτη και τα παιδιά αγαπούσαν το κέικ. Τα δίδυμα γέλασαν όταν ο Τσεζάρ τους άγγιξε απαλά στη μύτη. Η Αντριάννα έγειρε στον ώμο της Ελένας και η Ελένα άφησε το βλέμμα της να ξεκουραστεί εκεί που ανήκε, στο δικό της σπίτι, στην οικογένειά της, στον δικό της δρόμο που βρέθηκε όχι μέσα από αναζήτηση, αλλά μέσα από αγάπη που άνοιξε χώρο. Η ζωή δεν έγινε τέλεια. Υπήρχαν νύχτες κουραστικές. Υπήρχαν μέρες δύσκολες. Υπήρχαν δάκρυα από παιδικά κλάματα και γέλια που ξεσπούν στη μέση του δωματίου. Αλλά το σπίτι δεν ήταν πια μόνο ένα κτίριο. Δεν ήταν ιστορία παλιάς πληγής. Ήταν καρδιά. Και αυτοί οι 5 δεν ήταν μόνο άνθρωποι που βρέθηκαν μαζί. Ήταν οικογένεια. Γιατί η οικογένεια δεν είναι εκείνοι που έρχονται πρώτοι στη ζωή σου. Είναι εκείνοι που μένουν όταν όλα έχουν δύσκολη σιωπή. Και αυτοί έμειναν, ο ένας για τον άλλο. Για πάντα ήσυχα, για πάντα αληθινά. Τέλος. Με ψίθυρο, όχι με θόρυβο.